Καλησπέρα παιδιά, εδώ πέρα έχουμε ένα μεταχειρισμένο Airsoft που παίζουμε όπλο αεροσφαίρισης, μέσα στο οποίο θα δούμε μερικά πραγματάκια όταν είσαι αρχάριος, τι πρέπει να προσέξεις για να ξεκινήσεις ένα πάρα πολύ καλό παιχνίδι και άμα θες να το κάνεις για χόμπι. Ξεκινάμε εδώ πέρα, ανοίγουμε το κουτί μας και βλέπουμε ένα όπλο, το οποίο περιέχει 7 γεμιστήρες. Το πρώτο κομμάτι που θα ασχοληθούμε είναι με τους γεμιστήρες. Το πρώτο κομμάτι. Βλέπουμε εδώ πέρα έχουμε δύο διαφορετικούς γεμιστήρες. Ένας δεν είναι κουρδιστός, ο άλλος είναι κουρδιστός. Ο κουρδιστός έχει αυτό που κάνει κρίτς, αυτό το πράγμα. Εδώ πέρα. Καθίστε λίγο να δείτε. Όπα, έβγαινε ο γεμιστήρας, δεν πειράζει. Εδώ. Το γεμιστήρα τον γεμίζουμε από εδώ με πύλες μέσα και βλέπετε, εκεί κάτω κουρδίζει. Και έτσι παίρνει μπίλια και τη γεμίζει μέχρι εδώ. Για να είμαστε έτοιμοι για παιχνίδι. Και μετά όταν κλείνουμε αυτό που είναι γεμάτο, κουρδίζουμε μπαμ καμιά 5-10 φορές μέχρι να νιώσουμε ότι δεν πάει άλλο να κουρδίσει και είναι έτοιμος ο γεμιστήρας μας. Μετά, όπως μας έφυγε άλλος ο γεμιστήρας, που είναι αυτός από μέσα, άμα θέλετε να δείτε, εδώ πέρα, που αυτό μπαίνει εδώ και κουμπώνει. Αυτός ο γεμιστήρας δεν έχει ούτε από εδώ άνοιγμα ούτε από πουθενά να τα γεμίσει αυτό το γεμιστήρα. Και άμα δείτε, εδώ πέρα, βλέπετε αυτή τη γραμμή. Εδώ μπαίνουν οι μπίλες. Εδώ όπως βλέπετε ούτε εδώ μπορεί να υπάρχει άνοιγμα για τις μπίλες. Οπότε σε αυτές τις περιπτώσεις, σε τέτοιους γεμιστήρες, υπάρχει λεγόμενη πρέζα που τη λέμε. Εδώ πέρα. Εδώ μέσα αυτό το κομμάτι, εδώ που ανοίγει το καπάκι, βάζεις μπίλες μέσα, το γεμίζεις όσο παίρνει μπίλες και το κλείνεις. Και μετά έρχεσαι με το στόμιο αυτό και μπαίνει εδώ το αρσενικό, μπαίνει στο φιλικό μέσα, ακουμπάει μέσα εδώ, κάνει ένα κλακ και ξεκινάς και βάζεις μπίλες. Πατάς αυτό το πράγμα έτσι και μπαίνουν μπίλες μέσα. Και όταν θα δείτε ότι έχει γεμίσει ο γεμιστήρας, θα νιώσετε μια δυσκολία στη κίνηση εδώ πέρα. Μια πολύ δύσκολη κίνηση θα κάνετε και θα είναι εδώ πέρα μόνο μπίλες οι οποίες δεν χωράνε μέσα στο γεμιστήρα και θα είναι για πέταμα, οπότε θα πέσουν κάτω. Μετά αφήνουμε στην άκρη τους γεμιστήρες. Το όπλο. Το συγκεκριμένο όπλο είναι αμερικανικής κατασκευής. Είναι όλο αυτό εδώ. Κοιτάξτε το, μια χαρά. Εδώ αυτό το πραγματάκι. Εδώ πέρα, πάντως να ξέρετε, σε αυτά τα όπλα όπως βλέπετε κάποιοι, τραβάς αυτό. Κοιτάξτε, περιμένετε να το κοιτάξω, να τραβήξω από πίσω μεριά. Εδώ πέρα και οπλίζει. Κανονικά αυτό δεν χρειάζεται γιατί έχουμε ηλεκτρικά όπλα. Εδώ πέρα είναι η διόπτρα. Αυτό το κομμάτι είναι η διόπτρα. Εδώ. Είναι ασφαλές η διόπτρα, δεν χρειάζεται να βάζεις ούτε τζαμάκι ούτε τίποτα γιατί λίγο είναι δύσκολο να πετύχει μπίλια από εδώ. Εδώ μπορείς να προσθέσεις φακούς, και laser και άλλα πράγματα άμα θέλεις και GoPro και οτιδήποτε επιθυμείτε όλοι σας. Αυτό το πράγμα εδώ είναι. Εδώ όπως θα δείτε, αυτό το όπλο παίρνει μια τέτοια μπαταρία. Αυτή είναι η μπαταρία του, είναι 11,1 volt. Να ξέρετε, είναι 16,1 watt. Είναι λίπο και περίπου αυτή η μπαταρία κοστίζει στα 30 ευρώ. Έχει μαζί του ακόμα και το φορτιστή που ο φορτιστής κοστίζει περίπου στα 50 ευρώ. Αλλά άμα κάνετε μια καλή αρχή, να ξέρετε ότι άμα κάνετε μια καλή αρχή, το Airsoft σας θα έχει μέσα ήδη την μπαταρία του και το φορτιστή. Άμα πάρετε ένα μεταχειρισμένο, να ξέρετε ότι μπορεί να μην βρείτε ούτε την μπαταρία ούτε το φορτιστή. Οπότε άμα αγοράσετε ένα Airsoft, το οποίο κοστίζει 100 ευρώ, στην ουσία για όλο το όπλο θα δώσει 200 ευρώ. 280 στρόγγυλα σε λέω, 200 ευρώ είναι για το όπλο. Να σας δείξω το επόμενο. Αυτό τώρα αυτή τη στιγμή δεν χρειάζεται. Το ανοίγω εγώ για να με διευκολύνει. Κοιτάξτε, εδώ πάνω το συγκεκριμένο όπλο από εδώ ξεβιδώνει για να κάνει. Εγώ μπορώ με το χέρι γιατί δεν είναι σφιγμένο, οπότε το ξεφυσφίγγω και το ανοίγω. Έχω εδώ ένα καρφάκι εγώ αυτή τη στιγμή, το οποίο μπαίνει και βγαίνει αυτό. Αυτή είναι η βίδα, λεγόμενη βίδα που έχει μέσα για να κρατάει όλο το όπλο. Και ξέχασα να ενημερώσω ότι όλο το όπλο αυτό
είναι μεταλλικό παντού. Από εκτός το κοντάκι που έχει πάνω σφουγγαράκι και είναι λίγο και έχει κάποιες μερίδες πλαστικά, αλλά και αυτό είναι μεταλλικό. Να δείτε τώρα αυτή τη στιγμή, αυτό το πράγμα βγαίνει. Αυτό εδώ πέρα είναι η βάση, εδώ μέσα κάθεται η μπαταρία. Εδώ, όπως βλέπετε. Αυτό, όπως ακούτε κι εσείς, τώρα έχω ένα φακό εδώ, να, είναι μεταλλικό. Εδώ πέρα δεν χρειάζεται να πειράξετε τίποτα. Εδώ άμα θέλετε αλλάζετε το σιγαστήρα ή βάζετε ένα σιγαστήρα πιο μεγάλο, άμα θέλετε να αναβαθμίσετε το όπλο. Εδώ πέρα είναι ο θετικός και αρνητικός πόλος της μπαταρίας. Οι επαφές που κάνει με την μπαταρία. Θα κοιτάξετε ότι η μπαταρία εδώ πέρα έχει ένα χοντρό και ένα λεπτό. Τα πάντα τα βρείτε αντίστοιχα έτσι. Τώρα συνδέθηκε. Τώρα το μόνο πράγμα που πρέπει να κάνεις είναι να προσέξεις τα καλώδια, πώς θα βάλεις την μπαταρία και να ξέρεις πάντα ότι η μπαταρία πρέπει να είναι σε προσεκτικό μέρος. Γιατί άμα πάθει κάτι μπαταρία, μετά θα δώσεις άλλα 80 ευρώ για μια μπαταρία. Και δεν νομίζω να αξίζει να δίνεις για μπαταρίες κάθε 3 και λίγο λεφτά. Τώρα περιμένετε λίγο, γιατί δεν είναι λίγο δύσκολο όλη αυτή τη φάση. Γιατί είναι μεγάλη μπαταρία. Άμα δείξω το MP5 σε άλλο βίντεο, θα δείτε πως είναι πολύ πιο εύκολη η χρήση του, το MP5, αλλά δεν είναι πολλά FPS εκείνη. Αυτό το όπλο να ξέρετε ότι είναι 350 FPS, είναι για ένα κανονικό παιχνίδι, δεν χρειάζεται ούτε παραπάνω ούτε λιγότερα. Ναι. Και άμα τυχόν πάρετε όπλο, ένα airsoft που θα έχει πολλά FPS, υπάρχει μια πιθανότητα να μην σας αφήσουν να παίζετε στις πίστες, γιατί είναι ένα όριο. Εδώ όπως βλέπετε προσπαθούμε να το βάλουμε, η μπαταρία μας γυρνάει. Όπως βλέπετε κούμποσε. Τώρα επειδή θέλω να το βιδώσω, αυτό είναι το όπλο. Μπήκε μέσα η μπαταρία, όλα μια χαρά. Άμα δείτε η μπαταρία από εδώ φαίνεται, είναι μέσα. Τώρα αυτό το συγκεκριμένο, για να δείτε, εδώ είναι κλειστό το όπλο. Δεν μπορεί να ρίξει βολή. Εδώ, πρώτο κλικ που κάνει πάντα να ξέρετε, είναι βολή κατά βολή. Ρίχνεις μπίλια. Ακούστε, κοιτάξτε. Αυτό το πράγμα. Βλέπεις τώρα πατάω, δεν κάνει τίποτα. Ενώ άμα δείτε στα ταχυβολία, ρίχνει ασταμάτητα. Βλέπετε, αυτό κάνει. Άμα βάλω ταχυβολία, αυτό το πράγμα. Είδατε πως είναι τα πράγματα. Εδώ τώρα το κλείσα. Τώρα βγάζουμε ξανά την μπαταρία προσεκτικά, να ξέρετε. Κάθε καλωδιάκι πρέπει να το προσέχετε σαν τα μάτια σας, σαν το όπλο που έχετε. Γιατί αν κοπεί κάποιο, δεν υπάρχουν ανταλλακτικά. Αυτά είναι, χαλάνε μετά τα πετάς, δεν μπορείς να τα ξαναχρησιμοποιήσεις. Να ξέρετε. Οπότε, αυτό που μας μένει είναι να δοκιμάσουμε πως ρίχνει. Να δείτε πως είναι και πως ρίχνει σαν όπλο το συγκεκριμένο. Αυτό περίπου το βρήκαμε μεταχειρισμένο 80 ευρώ με 7 γεμιστήρες και είχε άλλα πράγματα. Είχε ακόμα ένα κοντάκι, το οποίο το κοντάκι έχει ένα ελάττωμα εδώ πέρα που δεν μπορεί να κουμπώσει πάνω στο όπλο. Αυτό είναι το κοντάκι, το ένα. Και μετά έχει βάσεις εκεί στην μπαταρία, όπως αυτό να είναι μαύρο άμα το θες, μαύρο. Ή άμα το θες και είσαι πιο καυλωμένο σε αυτή την περίπτωση και θες κάτι πιο μικρό να φαίνεται μεγαλύτερη κάνη, αυτό το πράγμα που φτάνει μέχρι εδώ και έχεις κι άλλο γιατί κάνει. Αυτό είναι το σημερινό βίντεο. Θα δείτε μετά περίπου κάτι δευτερόλεπτα να δείτε πως είναι το όπλο. Ελπίζω να σας άρεσε. Πατήστε ένα like, κάντε μια εγγραφή. Και ό,τι απορίες έχετε μπορεί να με βρείτε στο Instagram, θα αφήσω link κάτω. Και ευχαριστώ πάρα πολύ που συμμετείχατε σε ακόμα ένα τέτοιο βίντεο της αεροσφαίρισης.